γυναικομαστία είναι η διόγκωση του ανδρικού στήθους είτε στη μία πλευρά είτε και στις δύο. Φυσιολογικά εμφανίζεται κατά την εφηβεία. Συνήθως όμως υποχωρεί μέσα στα επόμενα 1 με 2 χρόνια. Τι συμβαίνει όμως όταν η γυναικομαστία συνεχίζεται και στην ενήλικη ζωή? Υπολογίζεται ότι το 65% των ανδρών έχουν αυτό το πρόβλημα και βεβαίως επηρεάζεται αρνητικά η καθημερινότητά τους τόσο στο ντύσιμο όσο στη θάλασσα αλλά και στις σχέσεις τους με το άλλο φύλο. Η επέμβαση τώρα που γίνεται για τη διόρθωση αυτού του προβλήματος είναι αρκετά συνηθισμένη και σχετικά απλή όταν βεβαίως γίνεται από έμπειρα χέρια. Συγκεντρώνει δε διαρκώς όλο και περισσότερους οπαδούς, ανάμεσα στους οποίους και ο Δημήτρης που σε πολύ λίγο θα ακούσουμε τη δική του προσωπική εμπειρία. Βρισκόμαστε στο ιατρείο του κυρίου Νόντα Καποσίτα, πλαστικού χειρουργού, για να μάθουμε περισσότερα για αυτό το πρόβλημα της γυναικομαστίας. Καλησπέρα, γιατρέ. Καλησπέρα, κύριε Ζαγορέου. Η γυναικομαστία είναι μια επέμβαση αρκετά συνηθισμένη. Θέλω όμως να μάθω ποιες είναι οι κατηγορίες και ποιες τεχνικές εφαρμόζονται ανά κατηγορία. Ουσιαστικά οι τεχνικές που χρησιμοποιούνται εξαρτάται από το είδος γυναικομαστίας. Η γυναικομαστία ταξινομήθηκε παλιότερα από τον Αμερικανό τον πλαστικό χειρουργό τον Σάιμον το 1972 και χωρίζεται ουσιαστικά σε 3 βαθμούς. Η κατηγορία 1 που ουσιαστικά αναφέρεται στη μέτρια διόγκωση του ανδρικού μαστού χωρίς καμιά χαλάρωση τέρματος. Σε αυτή την περίπτωση ουσιαστικά υπερτερεί ο μαζικός αδένας του άνδρα και χρειάζεται χειρουργική αφαίρεση. Δηλαδή γίνεται μια μικρή τομή μέσα στη θηλή η οποία δεν φαίνεται, όπου αφαιρείται ο μαζικός αδένας. Η κατηγορία 2 που είναι μεγαλύτερη διόγκωση του ανδρικού μαστού χωρίς χαλάρωση δέρματος και σε αυτή την περίπτωση αυτή η τεχνική χρησιμοποιείται. Και τέλος η ίδια τεχνική που είπαμε προηγουμένως και τέλος η τρίτη κατηγορία που είναι η ξεσημασμένη διόγκωση του ανδρικού μαστού με μεγάλη χαλάρωση του δέρματος που σε αυτή την περίπτωση εκτός από την αφαίρεση του αδένα πρέπει να αφαιρεθεί και δέρμα που συνήθως αφαιρείται κυκλικά με μια κυκλική τομή η οποία ουσιαστικά συμπίπτει με το περίγραμμα της θηλής και δεν φαίνεται. Βέβαια, θα πρέπει να πούμε ότι τα τελευταία 10 με 15 χρόνια έχει αναπτυχθεί μια καινούργια κατηγορία ανθρώπων με γυναικομαστία. Είναι οι άνθρωποι οι οποίοι είναι είτε υπέρβαροι είτε παχύσαρκοι, ή ακόμη περισσότερο οι άνθρωποι οι οποίοι χάσαν κιλά λόγω βαριατρικής χειρουργικής και αυτοί ανήκουν σε μια διαφορετική κατηγορία όπου και ταξινομούνται με άλλη μορφή. Και αυτά μπορεί κάποιος ενδιαφέρον να τα δει στο εξειδικευμένο μας site στο gynecomastia.gr. Θέλω να μου πείτε η περίπτωση του Δημήτρη που θα ακούσουμε σε πολύ λίγο, σε ποια κατηγορία ανήκει και ποια τεχνική εφαρμόστηκε. Η περίπτωση του Δημήτρη ανήκει στην κατηγορία 2α, δηλαδή εκεί που έχουμε μεγαλύτερη διόγκωση του μαστού, δηλαδή μεγαλύτερη από την κατηγορία 1, αλλά χωρίς χαλάρωση δέρματος. Και η τεχνική η οποία ακολουθήθηκε είναι η τεχνική του Wemster, δηλαδή με μια μικρή τομούλα από την τρίτη μέχρι την 9η ώρα μέσα στη θηλή, όπου αφαιρέθηκε ο υπερτροφικός, ο μεγαλύτερος μαζικός αδένας. Βέβαια, θα πρέπει να πούμε ότι σε πολλές περιπτώσεις ότι υπάρχει και αναπόθεση λίπος γύρω από το μαζικό αδένα και χρησιμοποιείται και η τεχνική της λιποαναρρόφησης για ουσιαστικά να σβήνει και να παίρνει καλύτερο αποτέλεσμα. Και βέβαια, η λιποαναρρόφηση χρησιμοποιείται και σαν τεχνική εκλογής στις περιπτώσεις της ψευδογυναικομαστίας, εκεί που ανήκουν μερικά υπέρβαρα άτομα που ουσιαστικά επικρατεί το λίπος περισσότερο του αδένα. Περισσότερες λοιπόν πληροφορίες μπορούν οι ενδιαφερόμενοι να μάθουν μπαίνοντας στο site kapositas.gr αλλά και στο πιο εξειδικευμένο site gynecomastia.gr. Πάμε τώρα, κυρία Καποσίτα, να ακούσουμε τη μαρτυρία του Δημήτρη. Δημήτρη, γεια σου. Γεια σου, Κατερίνα. Πότε παρουσιάστηκε το πρόβλημα της γυναικομαστίας και πώς επηρέαζε την καθημερινότητά σου και την ψυχολογία σου? Το πρόβλημα ξεκίνησε από την ηλικία της εφηβείας, λίγο πιο μετά, όπου κατάλαβα ότι δεν είχα ακριβώς επίπεδο στήθος όπως θα ήθελα να έχω. Το θέμα είναι ότι συνεχίστηκε και μετά την εφηβεία. Συνεχίστηκε και μετά την εφηβεία και ξεκίνησα να κάνω παραπάνω γυμναστική, να προσέχω πιο πολύ τη γυμναστική στην περιοχή του στήθους. Σε βοήθησε αυτό καθόλου? Είδα ότι δεν βοηθούσε. Βέβαια είχα και κάποια παραπάνω κιλάκια, όχι παχύσαρκος, αλλά αυτό δημιουργούσε μια εικόνα η οποία δεν ήταν τόσο καλή. Κατέληξες λοιπόν ότι η μόνη λύση για να αντιμετωπιστεί το πρόβλημά σου ήταν να κάνεις επέμβαση. Πόσο εύκολο όμως ήταν να πάρεις την απόφαση? Υπήρχαν ενδιασμοί, υπήρχαν αναστολές? Ήταν δύσκολο να πάρω την απόφαση. Καταρχήν, πριν πάρω την απόφαση, προσπάθησα κι άλλο με διατροφή και με γυμναστική, να κάνω ό,τι μπορώ. Δεν μ' αρέσει να κάνω επεμβάσεις, νομίζω σε αρκετούς δεν αρέσει, φοβούνται τους γιατρούς κτλ. Τελικά όμως κατάλαβα ότι δεν γίνεται κάτι και θα έπρεπε να κάνω την επέμβαση. Φοβόσουν και την άρκωση? Δεν φοβόμουν την άρκωση και σε αυτό βοήθησε πάρα πολύ και ο γιατρός, γιατί από τη στιγμή που ήρθα στο γιατρό του κυρίου Καποσίτα και γνωριστήκαμε, με έκανε να νιώσω απόλυτη σιγουριά ότι όλα θα πάνε καλά, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα
και ότι δεν χρειάζεται να ανησυχώ για την άρκωση. Να σε ρωτήσω τώρα κάτι, Δημήτρη. Φοβόσουν και για το τι θα πούν οι δικοί σου, τι θα πούν οι φίλοι σου, οι σχέσεις σου. Είναι λίγο ένα θέμα ταμπού. Είναι ένα θέμα ταμπού, σίγουρα. Πιστεύω ότι κατά τη δική μου άποψη αρκετός κόσμος έχει αυτό το πρόβλημα, αρκετοί άντρες. Από εκεί και πέρα είναι ταμπού, ακόμα και η λέξη γυναικομαστία ακούγεται άσχημα, σε κάνει να νιώθεις άσχημα για αυτό το πρόβλημα. Οπότε όλα αυτά με έκαναν τελικά να πάρω την απόφαση, λοιπόν την απόφαση, να έχω το θάρρος και να το κάνω. Είχες λοιπόν το θάρρος, έκανες την επέμβαση. Θέλω να μου πεις μετά αν υπήρχε πόνος και πόσο γρήγορα έφυγες από την κλινική. Δεν υπήρχε καθόλου πόνος. Δεν πόνεσα καθόλου. Μου έδωσαν 2 παυσίπονα προληπτικά, φαντάζομαι, γιατί δεν πονούσα. Έκατσα μόνο ένα βράδυ στην κλινική και την άλλη μέρα το μεσημέρι βγήκα και πήγα για καφέ. Και πόσο γρήγορα γύρισες στη δουλειά σου? Στη δουλειά γύρισα σε 2 ημέρες. Δηλαδή βγήκα Σάββατο, έκατσα και την Κυριακή σπίτι μου, όλο το Σάββατο την Κυριακή και τη Δευτέρα ήμουνα στη θέση μου, στη δουλειά. Θέλω να μου πεις αν είσαι ευχαριστημένος με το αποτέλεσμα και αν υπάρχουν σημάδια, αν έχουν μείνει σημάδια. Είμαι 100% ευχαριστημένος με το αποτέλεσμα. Δεν υπάρχει κανένα σημάδι, είναι σαν να μην έχει γίνει επέμβαση. Πιστεύω σε αυτό έχει να κάνει και η εμπειρία του γιατρού. Ο κύριος Καμποσέτας έχει τεράστια εμπειρία στο αντικείμενο και μου το είπε και μπορώ να διαβεβαιώσω τους πάντες γι' αυτό βλέποντας το αποτέλεσμα πάνω στο σώμα μου. Η επέμβαση λοιπόν της γυναικομαστίας είναι αρκετά συνηθισμένη και αρκετά απλή εφόσον γίνεται από έμπειρα χέρια. Δεν είναι καθόλου επίπονη, δεν αφήνει σημάδια και τονώνει την αυτοπεποίθηση των ανδρών.